Γεια σας παιδιά, σήμερα θα ανοίξουμε Christmas Box στο Stumble Guys. Θα ανοίξουμε ένα από αυτό και μετά πάμε στο Special. Είναι αυτά, τέλος πάντων, πάμε στα επόμενα. Είπα να ανοίξουμε κι άλλο ένα από αυτό. Συμπληρώσαμε αυτή. Μάλλον την είχα, παιδιά. Πάμε να ανοίξουμε την εύφορα αυτή. Παιδιά, γιατί τυχαίνω εκείνη πάντα. Μπορεί να μην έχουμε καλή τύχη, οπότε πάμε free spin. Και γι' αυτό δεν έχουμε καλή τύχη. Ωραία, πάμε. Γιατί πάντα αυτή είναι. Πάμε Special Christmas Prize Box. Για να δούμε τι θα τύχουμε σε αυτό. Αυτό και αυτό. Εμένα δεν μου αρέσει τίποτα. Παιδιά, στο workshop εγώ έφτιαξα αυτές τις πίτσες. Να σας τις δείξω για να τις παίξετε. Αυτή είναι η πρώτη. Και αυτή είναι η δεύτερη. Οπότε παιδιά, αν θέλετε να παίξετε την πίτσα μου, γράψτε τον κωδικό. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε εγγραφή, like και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!